Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε στα 13 λεπτάκια μετά από τις 5. Είστε συντονισμένοι στον Λίμπερο 107,4. Αρχίζει η εκπομπή All About Aris On Air με Νίκο Παπαδόπουλο και σήμερα πίσω από το μικρόφωνο, που δεν το βάζει ποτέ στο θόρυβο. Λοιπόν, παρά θα πάμε μέχρι και τις 7.30 παρακαλώ με όλη την ειδησιογραφία που έχει να κάνει με τον Άρη σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ και όχι μόνο. Τρίτη σήμερα, 7 του Αυγούστου, μια εβδομάδα που όπως λέγαμε και χθες θα μας δώσει πολλά όσον αφορά τον Άρη σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ, καθώς και στην ΚΑΕ αρχίζουν σιγά σιγά να μπαίνουν σε ρυθμούς προετοιμασίας. Σήμερα οι κυτρινόμαυροι έκαναν γνωστό και το πρόγραμμα της άφιξης των Αμερικανών στην Θεσσαλονίκη. Αφίξη μαζεμένη στην Πέμπτη θα έχουμε, κυρίως όπου οι μπασκετικοί reporters θα εγκατασταθούν νομίζω προσωρινά στο αεροδρόμιο Μακεδονία για να υποδεχθούν τους νέους παίχτες της ομάδας. Την ίδια μέρα φυσικά που ο Άρης θα κάνει τα αποκαλυπτήριά του μπροστά στο κοινό του, κόντρα στην Λάρισα, στο φιλικό αυτό με τους Θεσσαλούς, το οποίο ξεκινάει στις 9 η ώρα. Φιλικό το οποίο κατά πάσα πιθανότητα βέβαια θα παρακολουθήσει από κοντά και από τις κερκίδες του Κλεάνθης Βικελίδης ο Μπρούνο Γκάμα, ο 30χρονος Πορτογάλος εξτρέμ, με τον οποίο ο Άρης, όπως είναι γνωστό από χθες το βράδυ, νωρίς και όταν βγήκε η είδηση, ήρθανε συμφωνία οι δύο πλευρές τελικά. Ο Άρης ολοκλήρωσε την υπέρβαση με τον Πορτογάλο μεσοπιθετικό, ο οποίος αναμένεται την Πέμπτη στην Θεσσαλονίκη για τις τελικές επαφές με τους ανθρώπους του Άρη και για τις υπογραφές, ώστε να μπει εν συνεχείες προπονήσεις και να τεθεί στη διάθεση του Πάκο Ερέρα. Ο Άρης, ο οποίος, όπως είπαμε και πριν, έκανε την κίνηση από το πάνω ράφι, έκανε την οικονομική υπέρβαση ο Θόδωρος Καρυπίδης με τον Πορτογάλο μεσοπιθετικό, και νομίζω ότι δεν είναι τυχαίο και το χθεσινό ποστάρισμα του Θόδωρου Καρυπίδη λίγο πριν γίνει γνωστή η συμφωνία του Άρη με τον Γκάμα. Μια ανάρτηση του Προέδρου της ΠΑΕ στα social media και ένα μήνυμα δικό του προς τον κόσμο του Άρη, ότι τώρα είναι η σειρά σας, χορτάσαμε από μπράβο. Με αφορμή και το παιχνίδι με την Λάρισα την ερχόμενη Πέμπτη και την ανταπόκριση του κόσμου που περιμένει πλέον η διοίκηση μετά από τις κινήσεις που έκανε σε μεταγραφικό επίπεδο και όχι μόνο. Μας συγχωρείτε λίγο για αυτές τις παύσεις, αλλά μόνοι μας είμαστε. Χτυπάει και λίγο το τηλέφωνο. Πρέπει να διευθετήσουμε κάποια πράγματα και κάποια ζητήματα, κάποια ραντεβού που έχουμε προγραμματίσει και για εσάς μετά από τις 5.30. Όταν και θα μιλήσουμε και για τον Μπρούνο Γκάμα με μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη που έχουμε προγραμματίσει μετά τις 6, και αν μας βοηθήσει και η τηλεφωνική επικοινωνία, επειδή μιλάμε για εξωτερικό, νομίζω ότι θα ακούσετε ενδιαφέροντα πράγματα από ένα πρόσωπο που δεν έμεινε πολύ στο Κλεάνθης Βικελίδης, αλλά ήταν ιδιαίτερα αγαπητό στην κερκίδα. Θα μιλήσουμε και για τις ακαδημίες με αφορμή τη σημερινή παρουσίαση του νέου τεχνικού διευθυντή των Ακαδημιών, του Σάβα Κοφίδη, μετά από τις 5.30, σε ένα ραντεβού που έχουμε επίσης προγραμματίσει. Επιστρέφοντας σε αυτό το οποίο λέγαμε πριν για τον Μπρούνο Γκάμα και την υπέρβαση αυτή που έκανε ο Άρης και την ανάρτηση του Θόδωρου Καρυπίδη, νομίζω ότι ήταν περισσότερο ένα κάλεσμα, δεν θα το έλεγα τόσο με πικρία, γιατί υπάρχει αυτό το χορτάσαμε από τα μπράβο. Νομίζω ότι περισσότερο ο πρόεδρος ΠΑΕ θέλει να πει ότι ωραία, ευχαριστούμε για τα μπράβο, για τα όσα έχουμε κάνει μέχρι στιγμής, αλλά είναι η σειρά σας, η δικιά σας σειρά τώρα να στηρίξετε την ομάδα. Εγώ το έχω ξαναπεί, πρέπει, δεν υπάρχει σε αυτά τα πράγματα. Όποιος το νιώθει το κάνει. Είναι θέμα νοοτροπίας που είναι δύσκολο να την εντοπίσουμε στην Ελλάδα γενικότερα, όχι μόνο στον Άρη, αλλά ίσως σιγά σιγά θα πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια να αποκτήσουμε. Απλά τα όσα γίνονται μέχρι στιγμής στον Άρη, η προσπάθεια που πραγματοποιείται από τη διοίκηση, τον αθλητικό διευθυντή τον κύριο Κωνσταντίνο Διαμαντόπουλο, από τον Πάκο Ερέρα και από τους παίχτες και τις κινήσεις που γίνονται γενικότερα εντός και εκτός γηπέδου, όλα αυτά, όλο αυτό το πακέτο αξίζουν μια στήριξη νομίζω από τον κόσμο. Και το φιλικό με την Λάρισα. Βασίλη, δάμε σου λίγο το 4, γιατί δεν με ακούω καθόλου. Έλα. Α, θα το κάνεις, θα το φτιάξεις. Λοιπόν, και το φιλικό με την Λάρισα την ερχόμενη Πέμπτη στις 9, και είναι και καλή ώρα. Μπράβο, αδελφέ, πολύ δυνατό. Προσφέρεται προκειμένου ο κόσμος να φωνάξει παρόν
να δείξει από την αρχή ότι θα είναι δίπλα στην ομάδα, όχι μόνο με ένα απλό εισιτήριο του αγώνα της Πέμπτης, αλλά και με την αγορά εισιτήριων διαρκείας. Γιατί στον Άρη, όπως και με την ΑΕΚ, έτσι και στο φιλικό της Πέμπτης, ποντάρουν ότι η μαζική παρουσία του κόσμου θα αυξήσει αισθητά και τον αριθμό των διαρκείας. Που δεν είναι πολύ μεγάλος μέχρι στιγμής. Ναι, μεν πιάσαμε τετραψήφιο, αλλά σίγουρα περιμέναν και άνθρωποι της ομάδας και νομίζω ότι θα μπορούσε ο κόσμος του Άρη να πουλήσει πολύ περισσότερο. Βέβαια, το καλοκαίρι ακόμα έχει. Έχουμε ακόμα έναν μήνα. Αλλά είναι μια προσπάθεια που οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι αξίζει στήριξης. Αυτή πραγματοποιείται από τη διοίκηση, επαναλαμβάνω, και από τους ανθρώπους που απαρτίζουν τον ποδοσφαιρικό Άρη φέτος, από τον πρόεδρο μέχρι και τον φροντιστή της ομάδας. Ένα εκ των δύο, γιατί έχουμε δύο έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, και από σήμερα κιόλας που είναι στη διάθεση του κόσμου τα εισιτήρια με τη Λάρισα, μακάρι να φανεί από νωρίς η διάθεση του κόσμου, αυτή η αύρα που διακρίνουμε και το λέγαμε και χθες, η διαφορετική αύρα που υπάρχει στις τάξεις των οπαδών της ομάδας, αποτυπωθεί και σε εισιτήρια του αγώνα με τη Λάρισα και στα διαρκείας, και να δούμε μια πολύ όμορφη και μια πολύ ποδοσφαιρική εικόνα το βράδυ της Πέμπτης στην φιλική αναμέτρηση με τους Θεσσαλούς. Φυσικά, η είδηση που ξεχωρίζει σήμερα, γιατί χθες ήταν αυτή του Μπρούνο Γκάμα, αυτό που ξεχωρίζει σήμερα μέχρι στιγμής είναι η συμφωνία του Υφυπουργού Αθλητισμού του Γιώργου Βασιλιάδη με τους τηλεοπτικά άστεγους. Και φυσικά τα χρήματα τα οποία θα καρποθούν αυτές οι ομάδες με τον Άρη, όπως διαβάζεται και στο Λαμπαουτάρης, να αναμένεται να βάλει στα ταμεία του μίνιμουμ 2,4 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή 700.000 ευρώ επιπλέον από αυτά που προέβλεπε η προφορική συμφωνία του με την Νόβα. Το λέγαμε και χθες το βράδυ ότι το ποσό που αναμενόταν να πάρει ο Άρης ήταν μεταξύ 2 και 2,7. Με βάση τα 2 εκατομμύρια πάντως. 2,4 τελικά, ενδεχομένως όμως αυτό το ποσό στην διάρκεια της σεζόν να αυξηθεί μέσω μπόνους που αφορούν την αξιοπιστία της ομάδας στις πληρωμές, τη χρησιμοποίηση Ελλήνων ποδοσφαιριστών, την εξάλληψη της βίας και άλλες ενέργειες που αφορούν την αναβάθμιση του προϊόντος, δηλαδή του ελληνικού ποδοσφαίρου. Πολύ σημαντική οικονομική ανάσα για τον Άρη, και οφείλουμε να αναγνωρίσουμε τη δικαίωση του Θόδωρου Καρυπίδη σε αυτό το ρίσκο που πήρε από το ξεκίνημα του καλοκαιριού, όταν επέλεξε να μην δώσει κοψοχρονιά τα τηλεοπτικά δικαιώματα της ομάδας στο συνδρομητικό έναντι 1,2-1,3 εκατομμυρίων ευρώ, όπως έκανε για παράδειγμα ο Όφη ή άλλες ομάδες, να περιμένει να κάνει υπομονή για να πάρει ένα ποσό το οποίο ανταποκρίνεται στο brand name και το μέγεθος του Άρη και στην εμπορικότητα του Άρη. Ο Θόδωρος Καρυπίδης, το είχαμε πει εξ αρχής, είχε βάλει ως να το πω έτσι, ποσό εκκίνησης στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Πήρε και κάτι παραπάνω με αυτά τα 2,4, τα οποία επαναλαμβάνω μπορεί να αυξηθούν μέσα χρονιά, αναλόγω με τα bonus που μπορεί να προκύψουν για τον Άρη. Ρίσκο μεν, φαίνεται όμως ότι δικαιώνεται για αυτή του την επιλογή ο πρόεδρος της ΠΑΕ, και θα μπει και ένα πολύ σημαντικό ποσό στα ταμεία της ομάδας. Έτσι λοιπόν τα παιχνίδια του Άρη, εσείς οι φίλοι της ομάδας, τα εντός έδρας θα τα βλέπετε από την ΕΡΤ, όσοι δεν πηγαίνετε γήπεδο. Νομίζω ότι αυτό είναι καλό κυρίως για τους φίλους του Άρη που είναι εκτός Θεσσαλονίκης, αρκετά μακριά, και για κοινούς του εξωτερικού. Η μετάδοση των εντός έδρας αγώνων του Άρη από την δημόσια τηλεόραση, όπως και των υπόλοιπων άστεγων, έτσι και του Παναθηναϊκού, του Ατρόμητου, του Πανετολικού και του καθεξής. Και φυσικά ο Άρης και ο Παναθηναϊκός θα πάρουν κάτι παραπάνω λόγω του ονόματος και της εμπορικότητας που έχουν ως ομάδες. Σημαντική αυτή η εξέλιξη για τον Άρη και θα τον επιτρέψει να κινηθεί και πιο άνετα μέσα στην σεζόν. Εν τω μεταξύ βλέπω ανακοινώθηκε επίσημα και ο Χαμζά Γιουνές, ο οποίος ήταν στα γραφεία της ομάδας από το μεσημέρι. Ευχαριστώ Γιώργο Γκάτου, με ενημερώνεις κιόλας. Λοιπόν, η ανακοίνωση της ΠΑΕ Άρης αναφέρει: η ΠΑΕ Άρης ανακοινώνει την απόκτηση του Χαμζά Γιουνές, ο 32χρονος διεθνής τινίος επιθετικός που υπέγραψε διετές συμβόλαιο συνεργασίας με την ομάδα μας. Γεννήθηκε στις 16 Απριλίου του 1986 στην πόλη
Μόναστηρ, ο Χαμζά Γιουνές που ξεκίνησε την καριέρα του το 2005 από την Σφάξιεν, αν την προφέρω σωστά, και έχει αγωνιστεί μεταξύ άλλων στις Πετρολούλ Πλοιέστη, Μπότεφ Πλόντιφ, Λουντογκόρετς Ράσγκραντ, Ερζουμουρ Σπορ, Αλαχλή. Τη σεζόν 16-17 με τη φανέλα της Ξάνθης, στο πρωτάθλημα της Super League, όταν και συστήθηκε στο ελληνικό κοινό. Και κατέγραψε σε 27 συμμετοχές και 19 γκολ. Ο Χαμζά Γιουνές, ο οποίος υπέγραψε για τα επόμενα 2 χρόνια. Άρα είναι πιθανό να τον δούμε και σημερινή προπόνηση της ομάδας. Αν όχι σήμερα, νομίζω ότι από αύριο θα μπει κανονικά στο πρόγραμμα των προπονήσεων του Άρη και θα έχει και την πρώτη γνωριμία του και με τον Πάκο Ερέρα και με τους νέους του συμπαίχτες. Άρα αφού έκλεισε και το μέτωπο του Γιουνές, περιμένουμε πλέον την άφηξη του Μπρούνο Γκάμα στην Θεσσαλονίκη την ερχόμενη Πέμπτη. Θα πάμε σιγά σιγά στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια της εκπομπής και τις συνεντεύξεις που έχουμε προγραμματίσει. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε 45 λεπτά και μετά από τις 5, Λίμπερο 107,4, All About Aris On Air, Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο, Βασίλης Καβαδίας στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Παρέα θα πάμε μέχρι και τις 7.30, FM και ενώντα μηνύματά σας στο 54526 με χρέωση 1,24 συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και των χρεώσεων της κινητής τηλεφωνίας. Είπαμε 2-3 πραγματάκια για τον Μπρούνο Γκάμα, ο οποίος θυμίζω αναμένεται την Πέμπτη στην Θεσσαλονίκη και πιθανότατα θα παρακολουθήσει και το φιλικό με τη Λάρισα από κοντά, ο Πορτογάλος Εκστρέμ. Είπαμε για το τηλεοπτικό συμβόλαιο του Άρη, ο οποίος, ένας μάλιστα φίλος ο Κώστας με ρωτάει αν είναι καθαρά ή μεικτά. Δεν είναι καθαρά μεικτά, είναι 2,4 το ποσό το οποίο θα πάρει ο Άρης. Συν τα μπόνους που θα υπάρξουν και μπορεί να αυξηθεί το συγκεκριμένο ποσό. Λοιπόν, αυτό τουλάχιστον λέει η ενημέρωση που έχω εγώ. Σημαντικό πάντως αυτό το ποσό για τον Άρη και το ποσό που θα μπει στα ταμεία του από το τηλεοπτικό και θα το βοηθήσει και σε ενδεχόμενες κινήσεις που μπορεί να κάνει μέχρι το φινάλε της καλοκαίρινης μεταγραφικής περίοδου, γιατί ο Μπρούνο Γκάμα μπορεί να μείνει και ο τελευταίος παίχτης που θα έρθει στο Κλεάνθης Βικελίδης. Νομίζω ότι σε αυτή την φάση που είμαστε στον Άρη δεν θα βιαστούν μεταγραφικά για τις επόμενες κινήσεις που ενδεχομένως θα πραγματοποιήσουν. Ο Άρης είναι πιθανόν να αποκτήσει έναν ακόμα κεντρικό αμυντικό για να πλαισιώσει τους Σόουζα, Δελιζής και Βελέθ στα στόπερ και ενδεχομένως να έχουμε και κάτι ακόμα ανάλογα και με το τι υπάρχει στην αγορά και τα κασέ συγκεκριμένων παικτών. Υπάρχει πάντα, μην ξεχνάτε, και αυτή η περίπτωση του Σιώπη, τον οποίο ο Άρης περιμένει να δει τι θα γίνει με το μέλλον του, πότε θα αποδεσμευτεί από τον Ολυμπιακό, αν αποδεσμευτεί από τον Ολυμπιακό. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που είναι πολύ ψηλά στην λίστα των ανθρώπων της ομάδας και θεωρείται μια πολύ καλή περίπτωση για το χώρο της μεσαίας γραμμής. Για δώσου λίγο, Βασίλη. Αφήνουμε στην άκρη της πρώτης ομάδας και τα μεταγραφικά. Βέβαια, με τον καλεσμένο μας θα έχουμε την ευκαιρία να τα συζητήσουμε και αυτά. Είναι άλλος ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου. Επιστρέφει στην οικογένεια του Άρη, στην οποία υπήρξε στο παρελθόν ως ποδοσφαιριστής από το 1992 μέχρι το 1997. Νομίζω ότι θα προτιμούσε βέβαια να τον καλωσορίσουμε με πιο ροκ μελωδίες, Βασίλη Καβαδία, και ο λόγος είναι για τον Σάβα Κοφίδη. Καλησπέρα, Σύρη Κοφίδη, από το Λίμπερο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά, δόξα τω Θεώ. Λίγο πιο ροκ νομίζω θα θέλατε να ακούγατε τώρα. Εντάξει. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Εντάξει, όποτε θέλω ακούω. Δεν Καλά. Υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Εννοείται. Επιστροφή λοιπόν για σας στον Άρη μετά από αρκετά χρόνια. Αυτή τη φορά όχι βέβαια ως ποδοσφαιριστής, αλλά ως τεχνικός διευθυντής των ακαδημιών της ομάδας. Πώς προέκυψε όλο αυτό? Κοιτάξτε, εδώ και καιρό είχα μιλήσει με τον κύριο Καραμαλή, μου έκανε μια πρόταση. Ξαναμιλήσαμε και ο Παναγιώτης ο Αλεξιάδης, κυρίως η επιμονή του Καραμαλή και το ενδιαφέρον του, έτσι, η εκτίμηση που έδειξε στο πρόσωπό μου, αλλά γενικότερα όλο το περιβάλλον γύρω από τον Άρη και ο κόσμος μου ήταν πολύ αν θέρμος όσον αφορά το πρόσωπό μου. Ναι. Κάτι βέβαια που το έχουν δείξει και όλα αυτά τα χρόνια,
μετά που σταμάτησα και το ποδόσφαιρο, ακόμα εισπράττω αυτή την αγάπη και την εκτίμηση. Κάτι που φυσικά μου έκανε να έρθω να συμφωνήσω. Ναι. Σας χάσαμε τώρα λίγο, κύριε Κοφίδη. Μας ακούτε? Ναι. Τώρα σας ακούμε λίγο βαθιά, γι' αυτό. Είναι στον δρόμο, γι' αυτό. Τώρα καλύτερα, τώρα καλύτερα. Ναι. Ναι. Ωραία, ήθελα να πω ότι ναι. Γενικότερα και ο κύριος Καραμαλής, αλλά και ο ΑΣ του Άρη και γενικότερα ο κόσμος του Άρη δείχνει μια εκτίμηση, ναι. Στην οποία φυσικά δεν μπορούσα παρά να νιώσω μεγάλη χαρά και έτσι μεγάλη συγκίνηση γι' αυτό. Και αναλαμβάνετε... Ήταν φυσικά ναι. τιμή μου να ασχοληθώ με το τμήμα, βέβαια αυτό που με ενδιαφέρει και τελικά ήταν επιλογή μου να ασχοληθώ περισσότερο, το αναπτυξιακό, δηλαδή με τους νέους. Μεγάλη μου χαρά να προσφέρω όσο μπορώ μέσα από αυτό το έργο το δημιουργικό. Και είναι και πολύ μεγάλη ευθύνη της θέσης οποίας αναλάβατε, λόγω των ηλικιών που θα διαχειριστείτε, διότι σε αυτή την ηλικία τα παιδιά δεν ζυμώνονται, να το πω έτσι, μόνο ως ποδοσφαιριστές, αλλά και ως χαρακτήρες και ως άνθρωποι. Ακριβώς, είναι πολύ δύσκολο και γιατί εδώ δημιουργείς, εδώ έχεις μια ομάδα ολόκληρη, μια ιστορία, στην οποία πρέπει να είσαι προσεκτικός. Είμαι υπεύθυνος για το τι φιλοσοφία θα ακολουθήσει αυτή η εκπαίδευση, την αγωνιστική φιλοσοφία, τι αξίες θα δώσουμε, με βάση βέβαια τη φιλοσοφία του Άρη, σαν ομάδα και σαν ιστορία. Ναι. Και φυσικά το πώς θα γολογηθούν τα παιδιά πέρα από τις ποδοσφαιρικές δεξιότητες που θα αποκτήσουν, σαν άνθρωποι, σαν χαρακτήρες. Ναι. Και ξέρετε, εδώ δεν εκπαιδεύουμε και δεν φτιάχνουμε μόνο ποδοσφαιριστές. Κάνουμε ανθρώπους, αλλά και ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν το ποδόσφαιρο. Μπορεί να μην γίνουν ποδοσφαιριστές, αλλά μέσα στο χώρο του Άρη, έτσι, μπορεί να προσφέρουν από πολλές άλλες θέσεις. Ναι, ναι, ναι. Και επειδή... Είναι πολύ σημαντικό. Ναι, και θα πιαστώ από αυτή τη λέξη, τη φιλοσοφία που χρησιμοποίησα, την αγωνιστική φιλοσοφία, πέραν το άλλο κομμάτι που είναι του χαρακτήρα κτλ. Θα χαράξετε εσείς μια δική σας αγωνιστική φιλοσοφία και το ρωτάω γιατί, διότι για παράδειγμα τα τμήματα υποδομής K19, K17, K15 για τις οποίες έγινε λόγος και σήμερα από τον κύριο Καραμαλή έχουν την πρόθεση να ακολουθήσουν τη φιλοσοφία της πρώτης ομάδας. Θα συμβαδίσετε και εσείς με αυτό? Θα έχετε δηλαδή επαφές ή ενδεχομένως με τον κύριο Ερέρα ή με τον υπεύθυνο των τμήματων υποδομής, τον κύριο Μελισσά? Ναι, κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή αυτό ακριβώς, επειδή ο Άρης είναι ενιαίος, ένας είναι. Ναι. Θα πρέπει, γι' αυτό γίνονται και συζητήσεις με την ΠΑΕΚ, από τον ΑΣ, ναι, του Άρη και από τον κύριο Καραμαλή με την ΠΑΕ, ναι, ούτως ώστε να συνεχιστεί μια ενιαία φιλοσοφία για το ποδόσφαιρο, ποδοσφαιρικά δηλαδή. Δεν μπορεί στα 14-15 να έχει μια φιλοσοφία η οποία την δίνουμε εμείς, ναι, και στα 16-17 ξαφνικά υπάρχει κάτι άλλο. Ναι. Το παιδί δηλαδή θα χαθεί, θα τρομάξει, θα συγχυστεί. Ναι, ναι, ναι. Και καλό είναι δηλαδή να υπάρχει μια ενιαία φιλοσοφία, μια γραμμή την οποία θα τη δώσουν κάποιοι υπεύθυνοι. Στην προκειμένη περίπτωση εγώ μέχρι αυτή την ηλικία 14-15 είμαι υπεύθυνος να δώσω μια γραμμή. Ναι. Και φυσικά για μένα η φιλοσοφία, τη γνωρίζετε, δεν είναι άλλη από το να μάθουν να παίζουν σωστά ποδόσφαιρο. Ναι. Δηλαδή πρώτα είναι να μάθουν να αναπτυχθούν ποδοσφαιρικά και μετά είναι το αποτέλεσμα. Ναι. Γιατί αυτές τις ηλικίες δεν μας αφορά και τόσο όσον αφορά το αποτέλεσμα, δηλαδή να μας δώσει κάτι θετικό. Ναι. Ναι. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω... Είναι επαγγελματική δηλαδή ανάπτυξη, είναι... Ναι. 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 Άρα από ό,τι καταλαβαίνω θα πάτε σε μια φιλοσοφία που θα ξεκινάει, ναι, μεν από την πρώτη ομάδα, θα πηγαίνει στα τμήματα υποδομής και τις ακαδημίες, αλλά σε κάθε τμήμα λόγω και των ηλικιών θα βάζετε και διαφορετικές πινελιές, να το θέσω έτσι, ανάλογα με τις ηλικίες που μιλάμε. Είναι δικιά μου ευθύνη μέχρι να συμφωνηθεί, δηλαδή αν συμφωνηθεί αυτή η πρόταση που έγινε. Λίγο πιο κοντά στο τηλέφωνο, κύριε Κοφίδη, λίγο πιο κοντά, γιατί πάλι σας χάσαμε. Ναι. Εφόσον πραγματοποιηθεί μια συμφωνία να είναι ενιαία φιλοσοφία, ναι, και να είναι ενιαία κατεύθυνση, αυτή θα τη δώσουμε εμείς. Προσωπικά δηλαδή εγώ. Ναι. Εφόσον συμφωνηθεί. Ναι. Αυτά έχουν μιλήσει, τώρα περιμένουμε να δούμε αν θα γίνει αυτό.
Καλό είναι βέβαια, σας λέω, ότι να είναι ενιαία μια φιλοσοφία, όποια και αν είναι αυτή. Ναι, μάλιστα. Άρα, άρα θα επηρεάζει, άρα θα είστε υπεύθυνος εσείς και για τις K19, K17, K15, που βέβαια, γιατί οφείλουμε να το πούμε και, και με σεβασμό προς τους ανθρώπους που είναι στα τμήματα αυτή τη στιγμή, τα τελευταία δύο χρόνια έχουν κάνει κάποια σημαντικά βήματα προόδου, νομίζω. Ναι, έτσι φαίνεται και αυτό οφείλεται στους ανθρώπους που ηγούνται, τον κύριο Καραμαλή, στον κύριο... Στον κύριο Μελισσά, που είναι στα τμήματα υποδομής. Σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τα τμήματα αυτά. Ναι. Απλά πρέπει να υπάρξει μια σύμπλευση, δηλαδή πρέπει να υπάρξει μια ενότητα, ώστε να συμφωνήσουμε σε κάτι το οποίο είναι κοινό, δηλαδή μια ομάδα είναι και αυτή... Είναι ο Άρης, προς όφελος δηλαδή. Ναι. Και γενικότερα, κύριε Κακοφίδη, είναι μια σωστή προσέγγιση το να δώσουμε περισσότερη βάση και σε ακαδημίες και σε τμήματα υποδομής, γιατί ο Άρης το γνωρίζετε και εσείς ως παλιός, έτσι εισαγωγικά, ανέκαθεν έβγαζε τα σπλάχνα του παίχτες. Στα τελευταία χρόνια, βέβαια, δεν γίνεται αυτό με το ρυθμό που το βλέπαμε πιο παλιά και το έχει ανάγκη η ομάδα και για αγωνιστικούς λόγους, αλλά και για οικονομικούς, έτσι. Ναι, φυσικά αυτό ήταν παλιότερα. Ναι. Συνέβαινε αυτό. Βγαίνανε παίκτες Έλληνες από τα σπλάχνα, από τις ακαδημίες, από τις υποδομές. Όμως τα τελευταία χρόνια αυτό είναι γενικότερα φαινόμενο το ελληνικό. Ναι. Δεν είναι μόνο το Άρη. Είναι, βλέπετε, στην Ελλάδα δεν βγαίνουν πλέον Έλληνες παίκτες. Και εδώ θέλω να σας διακόψω και μετά σε αυτό το οποίο αναφερόμαστε, ότι ενώ περιμέναμε ότι η κρίση που επηρέασε και το ποδόσφαιρο θα έδινε και την ευκαιρία σε νέα παιδιά Έλληνες ποδοσφαιριστές να αναδειχθούν, κάτι που τελικά δεν έχει γίνει στο βάθμο τον οποίο το περιμέναμε. Ναι. Αυτό οφείλεται, πιστεύω, από την δομή του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ναι. Είναι λάθος δομημένα όλα. Mm-hmm. Άρα από την ποδοσφαιρική αρχή, που είναι η ΕΠΟ, η Ομοσπονδία, που πρέπει να δώσει τις κατευθύνσεις και να κτίσει, να δομήσει το ποδόσφαιρο και ειδικότερα μετά από κάθε σύλλογο να απαιτήσει όλα αυτά όσον αφορά τις υποδομές. Ναι. Συμφωνώ και εγώ ότι πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη βάση. Όλοι το γνωρίζουμε, όλοι το λέμε, ότι οι ακαδημίες είναι το μέλλον κάθε ομάδος, αλλά κανένας δεν σκύβει πραγματικά για να δει και το όφελος της ομάδας, δηλαδή μακροχρόνια. Ναι. Έτσι. Έτσι είναι, πρέπει να πάρουμε παράδειγμα, το ξέρετε και εσείς πολύ καλύτερα, από τον τρόπο που λειτουργούν οι ομάδες του εξωτερικού πάνω στο θέμα των ακαδημιών και της ανάδειξης ποδοσφαιριστών και να αντιληφθούμε ότι το ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο να αγοράζεις, είναι και να πουλάς γενικότερα. Και μακάρι και ο Άρης μέσα στα επόμενα χρόνια, μέσα και από τη δουλειά που γίνεται ήδη και θα γίνει και από εσάς πλέον από εδώ και πέρα, να προχωρήσει και να κάνει βήματα προόδου πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εντάξει, μιας που σας έχουμε στον αέρα, βέβαια δεν γίνεται να μην σας ρωτήσουμε και τη γνώμη σας για την πρώτη ομάδα, γιατί άνθρωπος του ποδοσφαίρου είστε, παρακολουθείτε τι γίνεται. Ο Άρης επιστρέφει μετά από 4 χρόνια, μετά από μια δύσκολη τετραετία στην πρώτη κατηγορία και μέχρι στιγμής φαίνεται και από τα αποτελέσματά του στα φιλικά και από τις κινήσεις που γίνονται να δημιουργείται κάτι καλό. Ναι, βέβαια τώρα εμείς εικασίες κάνουμε, επιφανειακά πράγματα βλέπουμε, γιατί αυτός που πιο καλά μπορεί να σας μιλήσει είναι αυτός ο οποίος ηγείται της προετοιμασίας του Άρη, αλλά εμείς βλέπουμε ότι κάποια πράγματα συμβαίνουν προς το καλό και προφανώς να υπάρχει μια εξέλιξη και μια ανάπτυξη τέτοια, ούτως ώστε ο Άρης να μπορεί να σταθεροποιηθεί στην πρώτη, στη Σούπερ Λίγκα. Φαίνονται πάντως αισιόδοξα τα πράγματα. Ναι, είναι και... όμως. Έτσι. Ναι. Εντάξει, και ο Άρης το καλύτερο. Εννοείται και επιστρέφοντας ψάχνει να βρει και τη θέση του σε ένα ελληνικό ποδόσφαιρο που δυστυχώς το βλέπετε και εσείς κάθε καλοκαίρι μας απογοητεύει νομίζω όλο και περισσότερο με τα όσα συμβαίνουν. Να τώρα φέτος ας πούμε είχαμε ασυμφωνία στο πόσες ομάδες θα μείνουν, πόσες θα είναι τη νέα σεζόν, δεν έχει γίνει ακόμα εκλήρωση του πρωταθλήματος. Ναι, ακριβώς είναι αυτό για που σας είπα από πριν. Εδώ και χρόνια δεν υπάρχει μια ταυτότητα, δεν υπάρχει μια δομή σταθερή που να συγκροτήσει ένα ποδόσφαιρο που να έχει μια ταυτότητα που να λέει είναι το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό είναι. Ναι. Δεν υπάρχει κάτι. Ναι. Και αυτό οφείλεται στην Ομοσπονδία. Είναι καθαρά. Δηλαδή δεν είναι μόνο η Super League. Mm-hmm.
και φυσικά και την ασυμφωνία που έχουν οι ΕΠΟ με την Super League. Ναι. Δεν μπορούν να συμφωνούν σε τίποτα γιατί όλα αυτά είναι στον αέρα. Και την παρέμβαση της πολιτείας βέβαια, γιατί έχει πολύ ενεργό ρόλο τα τελευταία χρόνια, όπως ας πούμε ωραία, το φετινό καλοκαίρι ναι. με το Γιώργο. Ναι, βέβαια αυτό είναι το κοινωνικό κομμάτι, η παρέμβαση ναι. της πολιτείας δεν έχει γίνει ποτέ. Ναι. Παρεμβαίνουν μόνο για άλλους λόγους. Ναι. Και κατά το δοκούν, όπως το ξέρετε, ναι, το γνωρίζετε. Ναι, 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 ναι. Ναι. Μάλιστα. Μακάρι να δούμε άσπρη μέρα και στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω κατά πόσο εσείς είστε αισιόδοξος ζώντας στο ελληνικό ποδόσφαιρο όλα αυτά τα χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες. Ελπίζουμε να. Και ελπίζετε κι εσείς. Δυστυχώς, ναι, εντάξει, δεν μπορώ να είμαι και πολύ αισιόδοξος. Όλα αυτά τα χρόνια μιλάμε, βλέπουμε, ναι. Παρατηρούμε, αναγνωρίζουμε το τι συμβαίνει. Λέμε πολλές φορές και εκφράζουμε το ωραίο. Όπως ναι. λέμε ας πούμε και για το εξωτερικό, τι ωραία που λειτουργούν, αλλά ποτέ δεν παραδειγματιζόμαστε για να κάνουμε και εμείς κάτι παρόμοιο ναι. ή κάτι δικό μας, τουλάχιστον να αφορά την υγεία την ποδοσφαιρική, ειδικά σε κάθε συγκρότημα, σε κάθε ομάδα, αλλά και γενικότερα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Να αρχίζει να αποκτάει πάλι η Ελλάδα ποδοσφαιρικά ένα καλό όνομα εκτός των συνόρων, γιατί δεν είναι το καλύτερο δυνατό τα τελευταία χρόνια. Ναι. Και όχι μόνο μέσα από την παρουσία της Ευρωπαϊκής Διοργάνωσης. Να χαρούμε και επιτέλους λίγο το ποδόσφαιρο, γιατί όλο κρίνιες, όλο... Ναι, είναι μεγάλο ζήτημα αυτό. Πράγματα που, ναι, είναι που συμβαίνουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο δεν χαιρόμαστε καθόλου. Μάλιστα. Εμείς θα σας ευχηθούμε να έχετε μια καλή χρονιά στις ακαδημίες της ομάδας. Καλό κουράγιο, καλή δύναμη και ό,τι καλύτερο σε αυτό το νέο πόστο που αναλαμβάνετε. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Και εσείς κύριε Κοφίδη, ευχαριστούμε πολύ. Έγινε, γεια σας. Να είστε καλά. Αυτά λοιπόν από τον Σάβα Κοφίδη. Τον ακούσαμε και σήμερα βέβαια στην συνέντευξη τύπου και στην παρουσίασή του στο Κλειάνδης Βικελίδης. Αλλά με έναν ποδοσφαιράνθρωπο, Σάβα Κοφίδη, πάντα νομίζω ότι μπορείς να πεις κάτι παραπάνω. Όχι μόνο για τον Άρη, γενικότερα για το ελληνικό ποδόσφαιρο, γιατί έχει άποψη, έχει εικόνα και εξέφρασε την δική του άποψη για τα πράγματα και στον Άρη και στο ελληνικό ποδόσφαιρο, το οποίο μας ταλαιπωρεί τα τελευταία χρόνια, είναι η αλήθεια. Φίλος 741 λέει: το πιο σημαντικό πέρα από όσα είδαμε στα φιλικά είναι πως δεν είχαμε κανένα τραυματισμό. Πολύ σημαντικό, σοβαρό, το σε όλα τα επίπεδα δείχνει ο Άρης μας. Και είναι κάτι το οποίο το σημειώσαμε και τις προηγούμενες μέρες μέσα από το Λαμπαουτάρης. Ότι μέσα από μια διαδικασία έντονης προετοιμασίας και πολλής δουλειάς για τους παίχτες, πέραν κάποιων μικροτραυματισμών που κράτησαν ορισμένους παίχτες για μια-δυο μέρες εκτός προπονήσεων, δεν είχαμε κάποιο σοβαρό τραυματισμό. Και είναι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι σε αυτό πολύ σημαντικό ρόλο παίζει και η Smart Physio, με την οποία ο Άρης ξεκίνησε από φέτος πάλι την συνεργασία του. Και μέχρι στιγμής τόσο Πάκο Ερέρα όσο και ο Τέλμο Ντε Αντρές, αν και στην αρχή ήταν βέβαια κάποιος επιφυλακτικοί σε αυτή τη νέα μέθοδο και σε αυτό το νέο τρόπο δουλειάς πάνω στην πρόληψη των τραυματισμών, έχουν αλλάξει την άποψή τους και είναι πολύ ικανοποιημένοι από τη δουλειά της Smart Physio μέχρι στιγμής. Ξεφύγαμε και λίγο, 6 και 3 δείχνει το ρολόι του στούντιο. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη δεύτερη ώρα της εκπομπής και μια ενδιαφέρουσα συνέντευξη από το εξωτερικό, αν μας το επιτρέψει η τηλεφωνική επικοινωνία. Επιστρέψαμε λίγο 107,4. All About Aris On Air, Νίκος Παπαδόπουλος πίσω από το μικρόφωνο. Παρά θα πάμε μέχρι και τις 7.30 με Βασίλη Καβαδία σε ρύθμιση του και τις μουσικές επιλογές. Δεν μας βοηθάει ακόμα η τηλεφωνική επικοινωνία για να έχουμε τον καλεσμένο μας. Θα τον προσπαθήσουμε πάλι σε λίγο να τον εντοπίσουμε. FM και ενώ τα μηνύματά σας στο 54526 με χρέωση 1,24 συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και το χρεώσιο της κινητής τηλεφωνίας. Ο Άρης έκλεισε φιλικό προπονητικού χαρακτήρα την Κυριακή 19 Αυγούστου με τον Ολυμπιακό Βόλου στο Βόλο. Και οι λεπτομέρειες θα γίνουν γνωστές τις επόμενες ημέρες, δηλαδή μια μέρα μετά από το ματς με τον ΠΑΣ Γιάννενα στο Κλειάνθης Βικελίδης. Δεν αλλάζει αυτό, θα γίνει κανονικά. Τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο μπορεί να το κάνει τώρα αυτό ο Ερέρα. Προφανώς για να δώσει ακόμα ένα τεστ εκτός έδρας και να κρατήσει σε γρήγορση τους ποδοσφαιριστές. 19 Αυγούστου πάντως θυμίζω, Ολυμπιακός Βόλου Άρης, παιχνίδι προπονητικού χαρακτήρα, το οποίο θα γίνει στην έδρα των Θεσσαλών. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για Μπρούνο Γκάμα, με έναν ποδοσφαιριστή που έχει περάσει από τον Άρη, για μια σεζόν βέβαια,
και μια δύσκολη σεζόν τότε για την ομάδα, αλλά είναι ιδιαίτερα αγαπητός, νομίζω, παρά το μικρό του πέρασμα ομάδα ακόμα στην κερκίδα των φίλων του Άρη, και ο λόγος είναι, γίνεται για τον Νούνο Κοέλιο, τον οποίο έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Νούνο, hello from Greece and Thessaloniki. Hello, hello. I was telling before that even though you played for Aris only 1 year and yes, a difficult year, the fans still remember you in a good way. Yeah, thank you. I also like Aris very much, and I miss all the ambience that we live in the stadium. I miss a lot of this. Okay, one moment to translate. Είπε ότι επίσης του λείπει ο Άρης και του λείπει το γήπεδο και οι στιγμές που έζησε σε αυτό. I believe that you remember your one of your 2 goals with Aris against Panathinaikos. Yes, Panathinaikos. And how the fans went crazy when you scored. Yes, yes. Which is your most vivid moment from that season playing with Aris? Which thing you remember the most? Like you tell, we have a very difficult season with a lot of problems and different coaches and different presence, but in the end we make the objective that we stay in first division, and I think all the season it makes me grow like a player and a person. And of course, the goals that I score, it's very important for me and for the team. But what I have in my memory, of course, is the stadium of Aris when it's full. It's fantastic. I never here in Portugal. I play in a lot of stadiums, Benfica, Porto, and the stadium of Aris. It's the most special for me. Okay. Αυτό που μας είπε είναι ότι εκείνη η σεζόν 2012-13 ήταν μια δύσκολη σεζόν με διαφορετικούς προέδρους, διαφορετικούς προπονητές για εμάς. Στο τέλος όμως πετύχαμε το στόχο μας και μείναμε στην κατηγορία. Εγώ εκείνη τη χρονιά ορίμασα και σαν ποδοσφαιριστής και σαν άνθρωπος. Πέτυχα 2 γκολ, τα οποία θυμάμαι και ήταν σημαντικά για μένα. Αλλά αυτό το οποίο μου λείπει περισσότερο είναι η ατμόσφαιρα που δημιουργείται στο γεμάτο Βικελίδης. Έχω αγωνιστεί στην Πορτογαλία κόντρα στην Πόρτο, στην Μπενφίκα, αλλά το Βικελίδης για μένα παραμένει κάτι το ιδιαίτερο. Νούνο, what do you think went wrong that season? What I think it was wrong. Yes, yes. And the team battled for staying in the first division. No, you know, in this season we have a lot of problems. Like I tell you, mm-hmm. We just have 3 players from outside. All the other players are Greek players, and we have a lot of young players. We just have 6 players, I think, with more than 23 years old, and all the season was very difficult with the problem with the money and a lot of problems. And I think in the end we make a fantastic season, because with all these problems, I think the fans stay happy because the team stay in first division. Next year, unfortunately, they go to third division, and I stay very, very sad for this. If I believe that it was difficult for you watching Aris have this for difficult years away of yes, his, of course, of because, Super League. Because after I play in Aris, after I play the next year, I almost go again, and I want to go again to Aris. I don't know what happened, but I can't go. But you I want wanted, to go, and you of wanted course, to return to the team. Which year? 2014. Yes, yes. Mm. After I play 1 year, yes. my family love Thessaloniki and Greece, and my woman all the time speak. We want to return. We want to return. But like I tell you, after Aris in these years, they have some problems with money and. I don't know. I want to return. I want to return. And after I see the club go to second division, and of course, because I follow the club in Facebook and Instagram, and of course,
I stay very, very unhappy because of this. And in these last 2-3 years, I see every time they go up, and now, of course, I'm very happy because they are again in first division. Okay, one moment to translate. Αρχικά τον ρωτήσαμε για το τι πήγε λάθος εκείνη τη χρονιά και ο Άρης πάλευε μέχρι το τέλος την παραμονή του. Είπε ότι είχαν πολλά προβλήματα με μόλις 3 ξένους ποδοσφαιριστές, πολλά νεαρά παιδιά. Όλη η χρονιά ήταν δύσκολη, είχαμε και οικονομικά προβλήματα. Παρ' όλα αυτά τα καταφέραμε και κάναμε χαρούμενο τον κόσμο με την παραμονή της ομάδας. Στη συνέχεια είπε ότι μετά από ένα χρόνο εγώ ήθελα να επιστρέψω στην ομάδα, το ήθελε και η οικογένειά μου, που η γυναίκα μου ανέφερε συνεχώς ότι θέλει να γυρίσουμε στη Θεσσαλονίκη, της άρεσε σαν περιβάλλον, αλλά ο Άρης είχε πάλι οικονομικά προβλήματα, έπεσε στην τρίτη κατηγορία, παρακολουθούσα την πορεία της ομάδας όλα αυτά τα χρόνια μέσα στα social media, στεναχωριόμουν πολύ, τώρα όμως είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που ο Άρης επέστρεψε στην φυσική του θέση. Now, Nuno, that Aris is back, yesterday he agreed with a player that you know very well and you played with him for some years. Bruno Gamma is coming on Thursday to Thessaloniki and I think you agree that it's a very good move for Aris. Yes, it's a big friend of mine. For I play with him, but it's also a very big friend of mine. And yes, Aris make a fantastic transfer because it's a very good, very very good player. It's a fantastic player. You played with him. Correct me if I'm wrong. For all the national teams of Portugal, except the first team, yes. I think, and for Porto too. Yes, I play with Bruno all the national teams. We make European under 19. We make a World Cup under 20 in Canada. Mm-hmm. So we play a lot of games and also I play with him in Porto 2 years. It's a fantastic player. It's a player that I am 100% sure that all the fans of Aris we love because it's fast, it's very good with the ball, it's a fantastic player, it's a fantastic player. Okay. Είπε ότι ο Μπρούνο είναι πολύ καλός μου φίλος, πολύ καλός παίχτης και μια φανταστική μεταγραφή για τον Άρη. Παίξαμε μαζί στις μικρές εθνικές ομάδες, παίξαμε και σε ένα παγκόσμιο κύπελο στον Καναδά. Ήμασταν και 2 χρόνια στην Πόρτο. Είμαι σίγουρος 100% ότι ο κόσμος θα τον αγαπήσει. Είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής, γρήγορος με την μπάλα και πιστεύω ότι θα προσφέρει στην ομάδα. Did he contact you before accepting Aris' offer? To ask you some information? I speak with him yesterday, yes. What did he ask you? No, he asked me about the club, about the city, how is the city. Mm-hmm. He asked me about when I play in Aris, what I feel, I tell him in my ear we have a difficult year. I tell him I hope now the things are a little different from all these problems that we speak now. About the other things, I think he will love. I tell him about the city, it's fantastic, about the stadium, the fans. And because he also so play in important clubs in Ukraine and Spain. But I tell him in Greece it's completely different from the other countries, and also Aris it's very special. So I tell him to, if it's good for him to go, because he will love. Okay. Μας είπε ότι μίλησα μαζί του χθες. Με ρώτησε για το κλαμπ, για την πόλη. Του είπα ότι όταν εγώ έπαιζα στον Άρη είχαμε μια δύσκολη χρονιά. Τα πράγματα όμως φαίνονται ότι αλλάζουν πλέον. Του είπα ότι η Θεσσαλονίκη είναι μια φανταστική πόλη, όπως φανταστικός είναι και ο κόσμος του Άρη, ένα φοβερό κοινό, και τον παρότρινα να δεχθεί την πρόταση του Άρη και να έρθει στη Θεσσαλονίκη. Now I believe that since Bruno will come to Thessaloniki, you have one more good reason
to visit Thessaloniki for Brun and for Aris. Yes, I hope I can go. Now it's difficult, no, because we are in the season. But I hope one day I can return to see the stadium and to see a game in the stadium, because the big memory that I have it's the stadium full of fans, and I have a lot of misses from this. Okay. Ελπίζω, λέει, να καταφέρω να έρθω. Βέβαια τώρα είναι λίγο δύσκολο. Θέλω όμως να έρθω. Θυμάμαι την ομάδα, θυμάμαι τον κόσμο, το γήπεδο, και θέλω να το ζήσω ξανά όλο αυτό. Νούνο, tell us a bit more about Bruno. What kind of player is he? What can he give to Aris offensively? Yeah, like I tell you, Bruno, it's a player that playing the attack. He's very fast. He's very good with the ball. He's a technical player. When I play in Aris, we have a player that is similar with him, Giannotas. But I think Bruno have a lot of. I think he's a little more. Quality than Giannotas, but mm-hmm. he's very fast with the ball. He's very good. He take a lot of crosses to the strikers. He score goals, and I think it's a very experienced player. He, like I tell you, he play Europa League. He play in a big league like Spain and Portugal and Ukraine. So I think. Bruno, it's this. Bruno, it's a player that you give him the ball and he can decide a game. He's very good. He's very good. Είναι πολύ γρήγορος, είναι καλός με την μπάλα, μας είπε ο Νούνο Κουέλο για τον Μπρούνο Γκάμα. Τεχνίτης ποδοσφαιριστής. Όταν ήμουν εγώ στον Άρη, λέει, είχαμε ένα παίχτη που του έμοιαζε και αναφέρεται στον Γιάννη Γιαννιώτα. Με τη μόνη διαφορά είπε ότι ο Γκάμα είναι πιο ποιοτικός σαν ποδοσφαιριστής. Βγάζει ασίστ για τους επιθετικούς. Μπορεί επίσης να σκοράρει. Είναι έμπειρος παίχτης. Έχει παίξει και στο Europa League και στην Ισπανία και στην Πορτογαλία και στην Ουκρανία. Και ένας ποδοσφαιριστής που όταν του δίνεις την μπάλα μπορεί να καθορίσει ένα παιχνίδι. Νούνο, tell us about you. Now you left Arouca and you start a new journey in Belenense. Yes, I left Arouca after 5 years and I come to Belenense. Yes, I start a new season here. And let's see. I wait Aris to call me, but they don't call me. No, I'm joking. No, let's see. It's a new season for me. I'm happy. And let's see what happens. Είπε ότι ναι, όντως μετά 5 χρόνια άφησα την Αρούκα και πήγα στην Μπελενένσες. Χαριτολογώντας ανέφερε ότι περιμένω τον Άρη να με καλέσει. Είναι μια νέα σεζόν για μένα και περιμένω να δω πώς θα πάει. Νούνο, thank you very much thank you. For your time and we hope to see you soon in Θεσσαλονίκη. Okay, thank you. Every good season for Aris and big huge for all the fans, okay? Okay, Nuno, thank you. Thank you. Good bye, luck. Good bye. Luck. Ciao, this ciao. Season. Ciao. Αυτά λοιπόν από τον Νούνο Κοέλη, ο οποίος ευχήθηκε καλή σεζόν στον Άρη και έστειλε και το δικό του μήνυμα στον κόσμο της ομάδας για ό,τι καλύτερο. Μας είπε έτσι κάποιες λεπτομέρειες και κάτι παραπάνω για τον Μπρούνο Γκάμα, με τον οποίο υπήρξαν συμπαίχτες και στις μικρές εθνικές της Πορτογαλίας και στην Πόρτο για 2 χρόνια. Και μάλιστα, όπως μας αποκάλυψε κιόλας, τον πήρε τηλέφωνο ο Μπρούνο Γκάμα τον Νούνο Κοέλη χθες. Λίγο πριν πάρει την τελική του απόφαση και ενημερώσει τους ανθρώπους του Άρη ότι θα έρθει στην Θεσσαλονίκη για να πάρει κάποιες πληροφορίες για το κλαμπ, για τον κόσμο, για την ομάδα γενικότερα, και φυσικά ο Νούνο Κουέλιο θα μπορούσε να με το πει τα καλύτερα, έστω και αν ήταν σε μια δύσκολη σεζόν για την ομάδα και κάτσε μόλις ένα χρόνο στο Κλεάνθης Βικελίδης. Λοιπόν, αυτά και από τον Νούνο Κουέλιο. Ξεπεράσαμε λίγο τις 6.30 Βασίλικα Βαδία. Δεν μας βάζει χέρι, εσύ. Όχι, όσοι βάζει πολύ, να ξέρεις. Κατευθείαν, μόλις πάει 6.30, κατευθείαν λέει διάλειμμα. Λοιπόν, θα πάμε στο break και όταν επιστρέψουμε θα πούμε ακόμα 2-3 πραγματάκια για το ποδόσφαιρο και θα ανοίξουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές.
Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Λίμπρο 107,4. All About Aris On Air. Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο. Βασίλης Καβαδίας στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Παρά θα πάμε για άλλη περίπου μισή ώρα με 35 λεπτά. Θα κλείσουμε λίγο νωρίτερα, καθώς στις 7.30 θα ακούσετε τη συνέντευξη τύπου των Ρώσων από το γήπεδο της Τούμπας. Λοιπόν, ανοίγω γραμμές 2310, 287 και 3 οχτάρια. Το τηλεφωνικό μας κέντρο είναι στη διάθεσή σας. Ακούσατε στο προηγούμενο μισάωρο τον Νούνο Κοέλιο να μας σχεδιαγραφεί μέσα τα δικά του μάτια το προφίλ του Μπρούνο Γκάμα, ο οποίος αναμένεται μεθαύριο στην Θεσσαλονίκη. Υπήρξαν οι συμπαίχτες, μιλήσανε κιόλας χθες, πριν πάρει ο Πορτογάλος την τελική του απόφαση για να έρθει στον Άρη και στην Θεσσαλονίκη. Και τον περιμένουμε πλέον να το δούμε και από κοντά την ερχόμενη Πέμπτη. Θα χρειαστεί βέβαια το χρόνο του κι αυτός για να μπει στη φιλοσοφία της ομάδας και να φτάσει στο επίπεδο που είναι οι ποδοσφαιριστές του Πάκο Ερέρα αυτή τη στιγμή. Σε κάθε περίπτωση πάντως ο Άρης έκανε ένα από τα πιο ηχηρά μπαμ, σίγουρα το δικό του πιο ηχηρό μπαμ με τα γραφικά, αλλά και ένα από τα πιο ηχηρά μπαμ του ελληνικού ποδοσφαίρου το φετινό καλοκαίρι, φέρνοντας τον Πορτογάλο. Καλό όνομα, σε καλή ηλικία, αλλά όπως με όλους τους ποδοσφαιριστές, ανεξαρτήτως ονόματος, θα περιμένουμε και αυτό να το δούμε μέσα στο γήπεδο. Έχουμε ήδη δύο φίλους, πάμε στον πρώτο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρετε. Εγώ μιλάω. Εσείς βεβαίως. Έκπληξη. Πρέπει το γήπεδο, έκανε την έκπληξη ο πρόεδρος, πρέπει να κάνουμε την έκπληξη την Πέμπτη εμείς. Πρέπει να είναι ένα γήπεδο όπως με την όπως με το Λαμπομπονέρα. Με την Μπόκα. Ναι. Με την Μπόκα, ναι. Πρέπει να είναι το γήπεδο να έχει παλμό, να έχει φωνή. Ναι. Πρέπει να είναι ζέγκα, να μην πέφτει καρφίτσα. Κι ας είναι η ΑΕΛ. Δεν μας ενδιαφέρει το όνομα του αντιπάλου, μας ενδιαφέρει να δούμε την ομάδα μας. Μας ενδιαφέρει να είμαστε εκεί όλοι, μηδενός εξαιρουμένου, και αυτοί που είναι σε διακοπές να γυρίσουν για το μάτς. Μακάρι, δεν ξέρω, μακάρι. Δεν μακάρι. Έχω να πω τίποτα άλλο. Πιστεύω ότι θα είναι έτσι όπως τα λέω. Το πιστεύω ακράδαντα. Και πάμε για τα καλύτερα. Άντε να δούμε. Άντε να δούμε. Καλησπέρα. Να σε καλά φίλε. Καλή συνέχεια. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Καλησπέρα εγώ. Χαίρετε. Λοιπόν, χθες που μιλήσαμε και μου είπες για τον Μπρούνο, γιατί δεν θυμόμαι ποιος παίχτης είναι πραγματικά. Ναι. Έκανα μια ψαχτική. Ναι. Θεώρησα ότι εντάξει είναι ένα όνομα από αυτά που κάνουν παρέλαση οι μάνατζερ, ξέρω εγώ, ότι εντάξει, ναι. Εγώ μακρινό μου φαινότανε. Αλλά ρε φίλε, τι να πω, πραγματικά δηλαδή βγάζω το καπέλο. Βγάζω το καπέλο στη διοίκηση, βγάζω το καπέλο στον κύριο Διαμαντόπουλο, αν τελεισφόρησε τελικά η μεταγραφή, έτσι. Ο παίκτης έχει συμφωνήσει και προφορικά και έρχεται την Πέμπτη για τις υπογραφές. Ακούγοντας και τον Κοέλιο, εντάξει, κατάλαβα ότι εντάξει, πάντως εξήγησε μου τώρα κάτι, γιατί εντάξει τώρα παίρνουμε αυτό τον παίκτη για να είναι backup Γεγκινή και Γκαρσία. Όχι, εντάξει, τον Γκάμα τον παίρνεις βασικό. Τον παίρνεις βασικό. Οπότε ένας από τους δύο θα μείνει στον πάγκο. Λογικά ναι. Τώρα ποιος θα είναι, τώρα ποιος θα είναι. Δηλαδή, μεγάλο είναι ο κέφαλος. Κοίτα, λογικά θα είναι ο Ντιγκινή αν ο Γκαρσία συνεχίσει έτσι. Βέβαια, ο Ερέρα έχει πει ότι κάθε εβδομάδα όποιος είναι καλύτερος αυτός θα παίζει. Μπορεί μια εβδομάδα ο Γκαρσία να μην πάει καλά στις προπονήσεις σου, λέω εγώ, και να παίξει ο Ντιγκινή με τον Γκάμα. Ή μπορεί ο Γκάμα να μην πηγαίνει καλά στις προπονήσεις. Θύμισε μου λίγο κάτι. Ο Ντιγκινή μήπως είχε παίξει στον Ατρόμητο περιφερειακός φορ. Κοίτα, στον Ατρόμητο παίζει κυρίως πίσω τον επιθετικό. Έπαιζε αυτό περιφερειακό. Ήταν αυτό το ψευτοενιάρι. Το ψευτοενιάρι, ναι. Δεν ήταν δηλαδή στη γραμμή όπως τώρα τον βλέπουμε. Κοίτα, στα και στο 4-3-3 του Έρερα, μην περιμένεις να είναι πολύ στη γραμμή η πλάγη επιθετική. Εγώ νομίζω περισσότερο θα συγκλίνουν προς τα μέσα. Αλλά εκεί, μέχρι στιγμής, εκεί τον έχει χρησιμοποιήσει ο Έρερα. Γιατί και το σύστημα που έχει δεν του δίνει το δικαίωμα να τον βάλει πίσω από τον φόρ, έτσι όπως είναι.
Εκτός να παίξει ρόμβο. 4-4-2 σε ρόμβο. Όπως το τελευταίο φιλικό πήγαμε ναι. Από εκεί μας το αλλά νομίζω ότι το 4-3-3 θα, το βλέπουμε, θα είναι το σύστημα που θα βλέπουμε κατά κύριο λόγο την φετινή σεζόν. Μα κοίταξε Νίκο τώρα πώς αλλάζουν τα πράγματα. Έτσι. Δηλαδή ποιοι είναι οι προβληματισμοί μας πριν 2-3 χρόνια στο κοντινό παρελθόν. Έτσι. Ποιοι ήταν οι προβληματισμοί μας και ποιοι είναι τώρα οι προβληματισμοί μας. Δηλαδή οι προβληματισμοί που πρέπει να έχει ένας οπαδός, έτσι. Πώς θα χωρέσουν οι παιχταράδες ναι. Στην εντεκάδα και ποιοι παιχταράδες θα μείνουν στον πάγκο. Αυτό. Ξανά συγχαρητήρια. Εντάξει, πιστεύω ότι θα κελάσει το κελάκι του κάθε πικραμένου της ομάδας μας. Έτσι, με αυτό που γίνεται ναι. Και πιστεύω θα γίνει ένας μεγάλος ξεσηκωμός. Ναι. Και συγχαρητήρια πάλι, μακάρι να δικαιώσουν όλοι αυτοί οι παίχτες στον Διαμαντόπουλο και να επιτέλους να αποκτήσουν έναν άνθρωπο που με το value for money, καταλαβαίνεις εσύ, ναι, έτσι, ναι. Να αποκτήσουμε ομάδες οι οποίες θα διεκδικούν διακρίσεις και τίτλους. Έτσι. Συγχαρητήρια και πάλι. Καλό απόγευμα. Να είσαι καλά. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Ο Παύλος είμαι. Έλα, Παύλε. Ήθελα λίγο να σταθώ σε αυτήν την ανακοίνωση του Καρυπίδη για τα διαρκείας. Βαρεθήκαμε να ακούμε μπράβο. Ναι. Ανακοίνωση ανάρτηση στα social media. Εντάξει. Γενικότερα, όχι μόνο για τα διαρκείας. Γενικότερα, αλλά με επίκεντρο τα διαρκείας. Προσωπικά, άκουσε ναι. Με λίγο, άκουσε με λίγο. Ναι. Γιατί το πρόβλημα είναι μία λέξη. Ναι. Εμπιστοσύνη. Ναι. Αυτός ο κόσμος έχει κατατρυπηθεί. Αλήθεια είναι αυτό. Μην ξεχνάτε ότι είχε 15.000 ας πούμε διαρκείας με Αμπρέου και τα λοιπά. Όχι, πάλι από όχι 15, 11 με 12 ήταν νομίζω. 11 με 12. Ναι, ναι. Έστω και έτσι. Ναι. Πάλι από Β' Εθνική, πάλι με προβλήματα, πάλι προδομένος ο λαός. Ναι. Ο λαός του Άρη αποδεδειγμένα έχει παθολογική αγάπη με την ομάδα. Δεν αμφισβητείται αυτό. Ναι. Ας προσέξει όμως ο Καρυπίδης, είναι η μεγάλη ευκαιρία για τον ίδιο προσωπικά, αν θέλει να γράψει ιστορία. Είχε πει ότι μόνος του οικονομικά δεν μπορεί να τραβήξει το καράβι. Έτσι. Είχε πει ότι μπορεί μέχρι ένα σημείο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει ψάξει για συνεταίρους. Ναι. Ο κόσμος θα σταθεί, δεν υπάρχει περίπτωση για μένα, να μην προδώσει αυτόν τον λαό. Να μην τον προδώσει όπως και οι προηγούμενοι. Θα υπάρξει λοιπόν ανταπόκριση. Και δεν είναι ανάγκη συνέχεια να λέτε πού είναι ο κόσμος και πού είναι ο κόσμος. Ναι. Ο Άρης, ο κόσμος του το έχει αποδείξει χιλιάδες φορές. Μην τον προδώσει και αυτός. Ναι. Όλη η ιστορία είναι εκεί να αποκτήσει ο κόσμος εμπιστοσύνη απέναντι στο πρόσωπό του και κατ' επέκταση στην ομάδα. Δεν υπάρχει άλλος λόγος. Ο κόσμος του Άρη είναι όχι κατατρυπημένος, τον ηρωνεύτηκαμε και τον ηρωνεύονται ακόμα. Τον έχουν λοιπόν ας πούμε στην άκρη, ακόμα εξακολουθούν να μιλάμε, ανακάλυψαν καινούργιο όρο Big Four. Ναι. Λοιπόν, η μία μαγική λέξη Καρυπίδη. Μην προδώσεις όπως οι άλλοι αυτόν ας πούμε τον κόσμο. Λίγο για τις μεταγραφές. Ναι. Δεν θα πω μεγάλες κουβέντες. Τα βιογραφικά στα χαρτιά τουλάχιστον δείχνουν ότι κάτι έχει γίνει. Θα φανεί μέσα λοιπόν ας πούμε στο γήπεδο. Έτσι. Κατά την προσωπική μου άποψη, η ομάδα εξακολουθεί και έχει βαρύδια μέσα. Τα οποία δεν πρέπει να βρίσκονται, δεν ξέρω αν θα φύγουν, αν θα λύσουν συμβόλαια ή αν θα καθίσουν στα συμβόλαια τους επάνω όπως ο Μιλούνοβιτς και νομίζω ότι είναι η τελευταία του χρονιά, έτσι. Ναι. Έτσι δεν είναι, ναι. Δεν ξέρω αν καθίσουν, αλλά κάποια βαρύδια δεν θέλω να βρίσκονται μέσα στην ομάδα. Ούτε καν αναπληρωματική. Γιατί δεν μπορώ να φανταστώ να είμαι λοιπόν το Μιλούνοβιτς αναπληρωματικό να παίζει να μπει με ντέρμπι μέσα να είμαι στο Χαριλάου για να μπει μέσα και για 15-20 λεπτά. Να με κάνει τι. Τι να με προσφέρει. Δεν ξέρω ποιος είναι. Αυτά. Καλή επιτυχία. Τα διαρκείας
θα έχουμε κίνηση. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Η μαγική λέξη Καρυπίδη, μην προδώσει σε αυτόν τον λαό. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Παύλε. Έχουμε άλλο Βασίλη. Ανοιχτές παραμένουν οι γραμμές. Για 5 λεπτά και ακόμα μέχρι το διάλειμμα των 7. 2-31-0, 2-87 και 3-8. Φαίνεται πάντως ότι έχει αλλάξει κάτι στον κόσμο. Σε σύγκριση με το κλίμα που επικρατούσε πριν φύγει η ομάδα για την Ολλανδία και μετά και την συμφωνία με τον Μπρούνο Γκάμα, φαίνεται ότι φίλοι του Άρη ζητούν ακόμα περισσότερο. Ξαναλέω όμως, η απόδειξη θα είναι το φιλικό με τη Λάρισα την ερχόμενη Πέμπτη. Πάμε στον επόμενο φίλο, καλησπέρα. Έλα, γεια σου Νίκο. Χαίρετε. Ο Κώστας είμαι. Γεια σου Κώστα. Λοιπόν, κοίταξε Νίκο, εγώ αυτά, δηλαδή αυτά που ξεκίνησαν πριν 2 μήνες στον Άρη, που λέγαμε, που βγαίναμε στα ραδιόφωνα, γρινιάζαμε, κάναμε, δείχναμε. Λοιπόν, στην παρούσα φάση, αν αυτή τη στιγμή, αν εκείνη τη στιγμή σου λέγε κάποιος ότι ο Καρυπίδης θα φτιάχνε αυτά που έχει φτιάξει μέχρι τώρα, που ακόμη και το τηλεοπτικό για μένα είναι μεγάλη του μαγιά, πολύ μεγάλη του μαγιά. Πήρε ρίσκο και του βγήκε. Ναι, ναι, έπαιξε και κέρδισε. Ναι, ναι. Είναι στα θετικά του. Είναι, είναι. Δεν μπορούμε τώρα να βγαίνουμε και να φωνάζουμε μη μας προδώσει Καρυπίδη. Φτάνει πια αυτό το πράγμα. Γιατί άλλο το παραμύθερο σταματήσουμε. Άλλο να συμβιβάζει με το 1,3 και άλλο να παίρνει 2,4. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή με προϋπόθεση να πάει 2,4, με προϋπόθεση να πάει 2,7. Μπορεί να πάει και παραπάνω. Βεβαίως, μπορεί να πάει και παραπάνω. Λοιπόν, αλλά τώρα δεν μπορούμε να βγαίνουμε ρε παιδιά και να λέγουμε μας προδώσει Καρυπίδη και μας κάνει Καρυπίδη. Δηλαδή, σαν να μας έχει κάνει τίποτα ο άνθρωπος, αυτή τη στιγμή βαδίζει όχι καλά, πάρα πολύ καλά. Μπορώ να πω παραπάνω και από τις δυνάμεις του. Γιατί ξέρουμε όλοι τις δυνάμεις του Καρυπίδη. Και αυτή τη στιγμή, δηλαδή, αν μας έλεγε κάποιος ότι θα φτιάχνει το αθλητικό κέντρο, το ρίσκο, το οποίο δεν είναι και του Άρη κιόλας αυτή τη στιγμή. Έτσι. Δεν είναι περιουσιακό στοιχείο του Άρη. Έτσι. Λοιπόν, ότι θα φτιάχνει το γήπεδο. Ότι θα έκανε αυτές τις μεταγραφές. Ότι θα στελέχωνε το σύλλογο με στελέχη τύπου Διαμαντόπουλου. Θα λέγαμε τρελός παπά σε βάφτιση. Έτσι θα λέγαμε πριν 2 μήνες. Και φυσιολογικά τώρα περιμένει να πάρει πίσω. Και αν μπράβο. Δηλαδή θα κατηγορήσουμε τώρα το Καρυπίδη για... Πολύ καλά βγήκε και είπε. Φτάνει τα μπράβο. Μας κούρασαν τα μπράβο. Λοιπόν, να δούμε τα έργα. Πάντα ο λαός του Άρη δεν είναι μπροστάρης. Δηλαδή τι περιμένει ο λαός του Άρη και δεν πηγαίνει στο Κισέ. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τι περιμένει από εδώ και πέρα. Να δω, ακούω μερικούς συναριανούς και φίλους μου προσωπικούς. Να δούμε. Τι να δεις ρε φίλε. Τι να δεις. Όταν ανέλαβε ο Καρυπίδης λέγαμε δεν θα μας ανεβάσει. Μας ανέβασε ο Καρυπίδης. Τώρα είπαμε δεν θα κάνει μεταγραφές. Έκανε μεταγραφές. Έκανε το γήπεδο. Τι περιμένουμε ρε παιδιά. Για όνομα του να βγαίνει και να μην Καρυπίδη μας προδώσεις. Γιατί βγήκε ο άνθρωπος και είπε αυτά που έπρεπε να πει. Το μόνο λάθος εγώ που βρίσκω του Καρυπίδη που δεν είναι τόσο επικοινωνιακός τύπος. Δεν είναι τόσο. Ναι. Δεν είναι, δηλαδή έπρεπε να επικοινωνεί λίγο με τον κόσμο περισσότερο. Είναι δηλαδή λίγο σφιχτός επάνω σε αυτό το τομέα. Αυτό έχει, αυτό έχει πολλές αναγνώσεις τώρα. Έχει πολλές αναγνώσεις. Έχει, ναι. Και θετικά, μπορεί να έχει και αρνητικά. Ναι, αλλά στην παρούσα φάση όταν είναι λίγο μπροστάρις, εμείς θέλουμε και λίγο έτσι τσακαλίκι, πώς το λένε, να βγαίνει λίγο ο πρόεδρος μπροστά. Σε αυτό μπορώ να του βρω ας πούμε ένα μεπτό σημείο. Σε τίποτε άλλο δεν βρίσκω μεπτό σημείο. Στην παρούσα φάση, για το τώρα, για το σήμερα μιλάω, Ναι. Δεν ξέρω μετά από ένα χρόνο. Μετά από ένα χρόνο δεν ξέρουμε αν θα ζούμε. Κανένας δεν ξέρει τι θα γίνει στο τέλος του σεζόν. Μπράβο. Δεν μπορούμε να προδικάσουμε. Εμείς μπορούμε να προδικάσουμε τίποτα. Βλέπουμε και κρίνουμε με βάση τα όσα γίνονται. Τα όσα γίνονται, ναι. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή πρέπει να βοηθήσουμε το παλικάρι αυτό. Είναι 38-39 χρονο παλικάρι, βοήθησε τον Άρη μέχρι τώρα, ό,τι μας υποσχέθηκε το έκανε και με το παραπάνω μπορώ να πω, τι μένει να πάμε στο Κισέ για διαρκεία. Να σου πω κάτι τελευταίο γιατί περιμένει κι άλλος. Ναι. Όπως τον κρίναμε και σωστά τον κρίναμε όταν έκανε τα λάθη του με τον Αναστόπουλο, έχει κάνει λάθη εννοείται. Όπως τα πλήρωσε, όπως, αυτός τα πλήρωσε τα λάθη. Όπως και αν ξανακάνει λάθη πάλι θα είμαστε εδώ και θα τον κρίνουμε γιατί αυτό πρέπει να κάνουμε. Έστω τώρα γνωρίζει και τα σωστά όμως. Μόνο ο νεκρός δεν κάνει λάθη. Μα αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι. Λάθη έκανε. Αλλά δεν είπε Αργιανέλα πλήρωσε τα λάθη μου. Τα έβγαλε τσεπούλα του και πλήρωσε. Ενώ οι προηγούμενοι λέγανε Αργιανέλα πλήρωσε τα λάθη μου. Ναι. Αυτό λέγανε οι προηγούμενοι διαχείριστε. Και κάτι άλλο και να κλείσω. Ναι. Με τον Μελέτζε, τι γίνεται αυτή η υπόθεση. Με τον Μελέτζε πρέπει ο παίχτης να πάει στην ακτή Λεφαντοστού να βγάλει βίζα και μετά να έρθει στην Θεσσαλονίκη. Θα καθυστερήσει λίγο.
Αλλά είναι κλεισμένος ο παίκτης. Ο παίκτης είναι κλεισμένος. Απλά έχει τώρα, είναι η γραφειοκρατία που υπήρχε με τον Γιουνές, υπάρχει και στη δίκη του περίπτωση. Μάλιστα. Έγινε. Να σε καλά. Καλή συνέχεια, Νίκο. Λοιπόν, πάμε στον τελευταίο, πριν το διάλειμμα. Έχουμε άλλους δύο πριν το διάλειμμα και μετά θα πάμε στο break. Καλησπέρα. Να το δώσω. Το βρίσκω, αλλά διάφορα. Ο κύριος Τέλειος. Ναι. Αχ, γιατί μιλάς έτσι χαμηλόφωνο όμως, γιατί τι έγινε. Να τη δώσουμε λίγο μισή ραδιόφωνο να γίνει επικοινωνιακός τώρα από τον αδερφό, τώρα που είναι το πρόγραμμα του Λίπερο. Τώρα που διαμορφωθούν τώρα πρέπει να δώσουμε ραδιόρο στο Θόδωρο Καρυπίδη. Να γίνει επικοινωνιακός. Η ώρα του Προέδρου. Κοίτα, να σου πω κάτι. Σε αυτό το ζήτημα θα συναντήσει πολλές απόψεις. Άλλος θα πει ότι εγώ τον θέλω τον πρόεδρό μου μετρημένο και σοβαρό. Άλλος θα πει τον θέλω πιο επικοινωνιακό και να παίρνει περισσότερες φορές θέση. Καλά, τώρα αυτό ναι. Το ζήτημα είναι ένα άλλο. Ναι, ένα άλλο. Εντάξει. Βασικά τώρα, πρώτο και κύριο, αν μπορούν να είναι 10 με 80 εισιτήρια, όχι 10 με 6. Εντάξει, εμείς τι κάνουμε τώρα, πάρουμε την πουτήρη να αλλάξουμε τις ώρες. Και δεύτερο και το κύριο. Ναι. Κάτσε ρε φίλε, είπα αν μπορούν, δεν είπα έβαλα το αν. Ναι. Και δεύτερον και το κυριότερο. Ναι, ναι. Ο εκπρόσωπος του ερασιτέχνη να είναι στην μπουτίκ. Να μην χρειάζεται αυτός που θα πάει το διαρκείας να πάει από την μπουτίκ στο γραφείο του ερασιτέχνη να πάει. Δεν το χαρτί να το κόψει και να το κάνει. Α, έτσι είναι, δεν το ήξερα αυτό. Στην Ελλάδα του 2018 είμαστε. Ας κάτσει δίπλα σε ένα γραφείο εκεί στην μπουτίκ μέσα ο εκπρόσωπος του ερασιτέχνη. Οποιοσδήποτε παίρνει τη διαρκεία σου, πιάσεις κυρία μου και 10. Ναι. Ναι, πάρε και τα άλλα 10. Για να κλείσει ο χρόνος. Ναι. Γιατί 10 ευρώ είναι πάνω στο ερασιτέχνη, έλα εδώ, πάρε και άλλα 10 και το χρόνο. Έτσι είναι πολύ πιο γρήγορα, πολύ καλύτερα και θα βγάλει και πολλά στα ερασιτέχνης. Μάλιστα. Αυτό επειδή λίγο έτσι λίγο να το... Επειδή δεν μπορώ να επικοινωνήσω εγώ, ας επικοινώνεις εσύ λίγο με το... Θα το μεταφέρω όντως γιατί... Το κύριο Παντελή. Ναι. Νομίζω ότι περισσότερο αυτό έχει να κάνει με τους ανθρώπους του ερασιτέχνη, να σου πω την αλήθεια. Πρέπει... Το κάνω τώρα, δεν το βάλω, μην το βλέπεις στο άλλον. Γι' αυτό σήμερα, Στέλιο μου, που ήμασταν στο Βικελίδης, περνούσε κόσμος και κοσμάκης πάνω στο δεύτερο όροφο για να πάνε στον ερασιτέχνη, μάλιστα. Καλά, ας είναι στο... Ναι. Ας είναι στα γραφεία του, αφού έχεις όλα υπό την πουτήκη, με το διαρκείας. Άρα και εσύ πήρες το εισιτήριό σου δηλαδή, Στέλιο μου. Φυσικά ρε φίλε, εντάξει, τέλος πάντων, δεν είναι... Στη θύρα των προπονητών, είπαμε, ναι, είσαι πάντα. Ορίστε. Στη θύρα των προπονητών, δεν είσαι πάντα. Πάντα ρε φίλε, εντάξει. Στη θύρα που τη βλέπει τηλεόραση πάντα. Ναι, ναι, μάλιστα. Που έπρεπε να κάνουμε και για την κυρία κανονικά. Μπρούνο Γκάμα, τι λες φίλε. Χώμα, ότι δώσω χόρτο. Έτσι, να τον δούμε. Εγώ λέω ότι η ομάδα αυτή, και το λέω τώρα, ναι. Με ένα καλό χάφ ακόμα κόφτει, δεν χρειάζεται να προωθεί εύκολο το παιχνίδι, αλλά να κόβει μόνο. Ναι. Και ένα αριστερό σέντερ, αριστερό στόπερ, σέντερ μπάκετε για τους παλιούς, ένα αριστερό στόπερ, ναι. Λίγο ψηλό λιγνό, η ομάδα, εγώ θα παραβάλω τον όβολό μου για κατάκτηση. Με αυτές τις δύο κινήσεις. Ναι. Πιστεύω ότι άντε μία κίνηση αυτό που μπορεί να γίνει. Ναι. Εντάξει. Τώρα στα χαφ, μάλλον, συγγνώμη. Στο στόπερ είναι πιο εύκολο να γίνει. Στο χαφ είναι λίγο μπερδεμένη η κατάσταση ακόμα. Μάλιστα. Θα δούμε, φίλε. Εντάξει. Δεν νομίζω ότι ο Άρης με τα γραφικά σε αυτή τη φάση τώρα που μιλάμε αυτές τις μέρες θα βιαστεί. Θα εξαντλήσει τον Αύγουστο. Ναι, αν, κάνει, ότι... αν κάνει κάποια κίνηση αν ακόμα. Αν κάνει ο Άρης. Θα κάνει μέχρι τις 31. Βασικά δεν ξέρω πότε μένουν ελεύθεροι αυτοί, πώς δεν μένουν. Ναι. Παίζει, πολλά παίζουν. Τέλος πάντων, αυτό το, επειδή είναι πιο κοντά το παιχνίδι της Πέμπτης και επειδή την Πέμπτη αναμένεται μεγάλη κινητικότητα στα διαρκείας, ας το κάνουμε, μην κάνουμε τη ζωή του κόσμου πιο δύσκολη, ας την κάνουμε λίγο πιο εύκολη. Mm. Κερδισμένος θα βγει ο ερασιτέχνης. Πίστεψε με. Δεν θα φύγει ποτέ άνθρωπος να με δώσει το συν 10 για να κλείσει ένα χρόνο ολόκληρο στο ερασιτέχνη. Μάλιστα. Τα ξέρεις. Να είσαι καλά, Στέλιο, γιατί έχουμε έναν ακόμα. Άντε, bye. Φιλιά. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο και τελευταίο πριν τον break. Καλησπέρα. Γεια σας. Όχι. Λοιπόν, δώσε ένα γρήγορο. Πεντάλεπτο για να επιστρέψουμε. Καλά, και λίγο παραπάνω. Εντάξει, όσο είναι, Βασίλη μου.
Για να επιστρέψουμε για το τελευταίο μικρό κομμάτι της εκπομπής. Θα κλείσουμε εκεί 7 και 20 περίπου, γιατί έχουμε και τη συνέντευξη τύπου των ανθρώπων της Σπαρτάκ Μόσχας στην Τούμπα στις 7.30. Πάμε στο break. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής, Λίμπερο 107,4, All About Harrison Air, Νίκος Παπαδόπουλος πίσω από το μικρόφωνο, Βασίλης Καβαδιάς στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Στις 7.30 όπως ενημερώνει η ΠΑΕ, το φιλικό με τον Ολυμπιακό Βόλου στις 19 Αυγούστου στο Πανθεσσαλικό είναι οριστικό, από ό,τι λένε από τον Άρη. Πάμε στον φίλο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρετε. Ο Σταμάτης είμαι. Γεια σου, Σταμάτη. Έχοντας επίγνωση αυτό που λέω, θεωρώ ότι αυτοί που αφισβητούν ακόμα και τώρα τον Καρυπίδη είναι ύποπτοι. Και να ξέρετε πολύ στον Άρη. Να σου πω κάτι. Είναι πολύ βαριά κουβέντα να πεις ότι είναι ύποπτη. Δεν γίνεται να έχει κάνει αυτά που έχει κάνει. Ναι. Και ακόμα λέμε αν, όν και όχι. Δεν λέω ότι ο Παύλος δεν τρελαίνεται για τον Άρη που είναι 22 χρονών. Ναι. Μα δεν το είπε και με κακό τρόπο. Αλλά από και πέρα αυτή τη στιγμή νομίζω κάνει κακό στον Άρη. Δεν νομίζω ότι το είπε με κακό τρόπο και με σκοπό να κάνει κακό στον το Άρη. Το μοναδικό το οποίο μπορώ να δεχτώ. Ο Παύλος νομίζω για μένα είναι στην κατηγορία του Αριανού που... Τι περίμενε δηλαδή στην αρχή της χρονιάς. Είναι αυτά. Τώρα εσύ πήγαμε στο να μην μας προδώσει. Ναι. Δηλαδή τι θέλουμε. Να μην έκανε αυτά τα πράγματα για να τον βρίζαμε. Για να έχουμε κάτι να ασχολούμαστε μαζί του. Ναι. Αμετανόητη είναι. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Κοιτάξτε λίγο, άκουσα να σου πω κάτι. Βασίλη, χαμηλώσε λίγο τη μουσική. Ναι. Μ' ακούς? Σ' ακούω, ναι. Πρόσεξε να δεις. Εντάξει, και ο προηγούμενος είχε δίκιο σε μερικά. Το θέμα ποιο είναι όμως τώρα? Γιατί όλοι αυτοί, κάποιοι μάλλον, και σε άλλες, και άλλα δυο μαγιάς φωνές, τον είχαν βγάλει κάποτε και Τσιράκι του Σαββίδη, έτσι. Μην τα ξεχνάμε αυτά. Ναι. Λοιπόν, το θέμα μας δεν είναι ο Καρυπίδης. Δεν ξεφεύγουμε. Θα μιλήσω, θα βγάλω αριανό μέτρο. Θα βγάλω αριανό μέτρο για να δώσω τον κόσμο να καταλάβει κάτι. 16η, 17η χρονιά πριν συνέχεια διαρκείας. Κοντομίνας, Αχουδάνης, Κόρδας, Αθανασιάδης, Ηλιάδης, Γαλανός, Καλατζής, Γιαχωνία, Καρυπίδης. Τι θέλω να πω με αυτό? Υπήρχε σε αυτά κάποιο πρόσωπο? Δηλαδή θα πάρω διαρκεία για κάποιο πρόσωπο? 723 διαρκείας είχε η ομάδα όταν ξεκίνησε ο Καρυπίδης. Πού ήταν ο κόσμος? Και την προηγούμενη με Γαλανό είχε 3.750. 1.600 την άλλη χρονιά, 1.100 την προηγούμενη και τώρα ξέφυγε από 2.000. Δηλαδή, με συγχωρείτε φίλε, δηλαδή πρέπει να βλέπουμε το πρόσωπο και τι κινείς κάνει και θα δω. Θέλω να καταλάβετε κάτι, επειδή πρέπει να πω παρχία. Έχει γίνει γενοκτονία. Εάν τα τελευταία, τα επόμενα 5 ή 10 χρόνια ο σύλλογος, το ποδόσφαιρο βασικά, το ποδόσφαιρο, δεν πάρει τίτλο, δεν σταθεροποιηθεί, δεν κάνει πορείες ανάλογες στις προηγούμενες πενταετίες, πάπαλα. Χαιρετίσματα, μου φαίνεται εκεί είστε σε γυάλα. Σε γυάλα είστε. Μας πειράζει γιατί είναι τα 5 μέτρα το... να δώσει το δεκάρικο. Δηλαδή εμείς που κατεβαίνουμε από αρχές να το δώσουμε. Ρε παιδιά, συνειδητοποιήστε κάτι. Η ομάδα θα σωθεί μόνο αν το θέλει ο κόσμος. Μόνο αν το θέλει ο κόσμος. Εγώ λέω το εξής. Δηλαδή ο Άρης, να μην πω εγώ τώρα 500.000 και ένα εκατομμύριο. Ο Άρης έχει 200.000 κόσμο. Πώς ασχολείται με τον Άρη? Δηλαδή δεν υπάρχουν 5.000, εγώ σου λέω πολλά ρε. 5.000 άτομα ρε. 5.000 οπαδοί. Γιατί εμείς οπαδοί είμαστε. Μπα, είμαστε λίγο μεγάλοι. Εντάξει, οπαδοί είμαστε. Ακολουθάμε. Δεν μπορώ εγώ να ξέρω ότι παίζει ο Άρης και δεν θα πάω να τον δω. Και ας είμαι από επαρχία, ας είμαι από 100 χιλιόμετρα μακριά. Ναι. Και είναι δυνατόν τώρα εκεί γύρω να μην πηγαίνετε να πάρετε διαρκεία, ρε παιδιά? 5.000 δεν υπάρχουν? Και μην τα ψάχνουμε και ηρωνευόμαστε τους άλλους. Οπότε, λοιπόν φίλε, θέλω να καταλάξω κάπου. Ναι. Δεν υπάρχει, δεν είναι το θέμα το πρόσωπο. Δεν είναι το θέμα θα δω. Το θέμα είναι η ομάδα. Ναι. Δηλαδή, άμα δεν δούμε και δεν υπάρχει το πρόσωπο, τι θα την αφήσουμε να σβήσει? Δηλαδή, αν αυτοί οι 1.000 ή 2.000 δεν πηγαίναν, τι θα γινόταν δηλαδή? Θα σβήνει η ομάδα? Ναι. Επειδή δεν είδαμε. Δηλαδή, τι κάνουμε εμείς στην ουσία? Παραχωρούμε την ομάδα σε κάποιον επειδή έχει κάποια χαρτιά, κάποιες συμμετοχές. Που πιθανόν τώρα δεν έχουν και αξία γιατί είναι και μέσα. Έχει βάλει λεφτά και είναι μέσα τώρα. Δεν έχουν αξία αυτές οι συμμετοχές. Τι κάνουμε, εμείς τον παραχωρούμε, έτσι.
Μ' ακούς? Σ' ακούω, σ' ακούω, ναι. Μόνος, μου ήρθε κάτι, ένα μήνυμα στο κινητό γι' αυτό. Αυτή είναι η ιστορία, ρε φίλε. Αφήστε τα πρόσωπα. Ο κόσμος να είναι κοντά. Γιατί η ομάδα θα σωθεί, γιατί ακόμα διατρέχει κινδύνο, θα σωθεί. Μόνο αν το θέλει ο κόσμος. Αν ο κόσμος το θελήσει, θα σωθεί. Δηλαδή αυτό που έγινε πέρσι στα τελευταία στα 4-5 ματσάκια. Ένα τέτοιο στυλ και ακόμα περισσότερο. Αυτή είναι η ουσία. Τώρα και ας αφήσουμε, έτσι είπε ο ένας και έτσι είπε ο άλλος. Μάλιστα. Έγινε, φίλε, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια να έχεις. Λοιπόν, ο φίλος ο 779 λέει, η ΕΡΤ μοιράζει, λέει, στους 7 άστεγους, λέει, 17 εκατομμύρια μεικτά ή καθαρά. Για άρε τα 2,4 συν 300.000 είναι καθαρά ή μεικτά. Υπάρχει σύγχυση, λέει, πάω 4,5 και άλλοι 5 από 2 εκατομμύρια. Κοίτα, για τον Άρη μπορώ να σου απαντήσω και αυτό το οποίο λέω να την πάει είναι 2,4 καθαρά. Αυτό λέει η ενημέρωση που έχω εγώ. 2,4 καθαρά. Συν ότι μπόνους προκύψουν για την ομάδα. Και συνεχίζει 779. Πιο ευγενικά δεν μπορούσε να το πει ο πρόεδρος. Τώρα η σειρά σας, χορτάσαμε. Μπράβο, πολύ άσχημο να προσπαθείς και να μην το αναγνωρίζουν. Με ΑΕΛ δίνουμε εξετάσεις, λέει ο φίλος 779. Ο 353 με αποκαλεί, ρε Βασίλη Νικολάκη. Με ξέρει και από χθες. Για το Θεό, δηλαδή. Λοιπόν, έχω πάρει, λέει, διαρκείας, λέει, από 8 Ιουνίου. Μπράβο σου. Αυτό, μπράβο σου. Γιατί αυτός δεν περίμενε ούτε μεταγραφή ούτε τίποτα. Το θέμα για μένα είναι να ανέβει ο μέσος όρος των εισιτηρίων. Δεν είναι μόνο το φιλικό με το... με τη Λάρισα, το λες κάπως αλλιώς, δεν θέλω να τα αναφέρω έτσι. Με ενδιαφέρει να έρθει ο κόσμος που έχει χρόνια να ασχοληθεί. Για παράδειγμα, μεγάλοι κύριοι γύρω στα 60 και πάνω πήραν έμπνευση, λέει, από τον κύριο Κούπερ. Αυτό θέλω να ξεσηκωθεί ο κόσμος που δεν ασχολείται τόσο. Και ο φίλος 779 επιστρέφει, λέει, ο Κάρι κάνει την επένδυση γιατί περιμένει στοιχειώδη στήριξη. Ναι, έτσι είναι, όντως. Βάζει και περιμένει να πάρει πίσω. Επιχειρηματίας είναι, μην το ξεχνάμε, έτσι. Χωρίς στήριξη ο Άρης θα αποτύχει, διοίκηση, ομάδα, κόσμος πρέπει να κάνουν την δουλειά τους. Και έχει μεγάλη δόση αλήθεια σε αυτό το οποίο λέει ο φίλος ο 779. Λοιπόν, σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής. Είπαμε πολλά, συζητήσαμε και αρκετά με τους καλεσμένους μας. Κλείνουμε λίγο νωρίτερα. Να είστε καλά και να έχετε ένα όμορφο βράδυ.